Αρτέμιδα, τι κάνεις? Καλησπέρα λοιπόν, εδώ είμαι και εγώ με την παρέα μου, με τους κατοίκους του χωριού. Έχουμε δουλέψει πολύ όλες αυτές τις ημέρες με τους εθελοντές προσκόπους. Αρτέμιδα λοιπόν, δύο λόγια να σας πω, τα ξέρετε, να τα υπενθυμίσω όμως. Είναι το σύμβολο της μεγάλης καταστροφής. Καλά τα λες Κώστα Βλασόπουλο. Εδώ χτυπάει η καρδιά της Ελλάδας. Επιπροσθέτως λοιπόν, τι να πω όταν βλέπετε αυτή την αυθόρμητη αντίδραση, ο ελληνικός ύμνος, ο εθνικός μας ύμνος, γιατί όντως εδώ χτυπάει η καρδιά της Ελλάδος και φεύγω από το πρόγραμμα. Αυτά που είχα κατά νου να σας πω, θα σας τα πω σε λίγο. Μετράει τη γη απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά. Γιατί η Αρτέμιδα λοιπόν είναι το σύμβολο της μεγάλης καταστροφής στην Ηλία, ένα χειροκρότημα ναι, γιατί είναι το χωριό που θρήνησε και θρηνεί τους περισσότερους νεκρούς. Μαρία Καρχιλάκη. Και ναι, η επόμενη μέρα είναι μπροστά μας. Πες μου. Μαρία Καρχιλάκη, είμαι ο Γιώργος Παπαδάκης. Καλησπέρα. Σε έχουμε δει σε πολεμικές ανταποκρίσεις. Ειλικρινά σου μιλάω. Είναι ίσως η πιο σημαντική ανταπόκριση αυτή που δίνεις. Ίσως είναι, αν βγάλουμε τους τίτλους, αν χάσουμε τον χρόνο και τον τόπο, βρίσκεσαι σε μια περιοχή που πραγματικά πέρασε σκηνές πολέμου, στιγμές πολέμου. Είναι το πιο ηρωικό κομμάτι αυτής της ιστορίας που κανένα μυαλό δεν μπορεί να σκεφτεί. Από πού ξεκίνησε, πώς έγινε, γιατί? Όμως πάμε μπροστά, Γιώργο, και το ξέρουν όλοι εδώ. Ένα μου λένε, μη μας ξεχάσετε. Παιδιά, θα φύγετε, θα φύγουν οι κάμερες, θα σβήσουν τα φώτα, μη μας ξεχάσετε. Όμως σας λέω με μεγάλη βεβαιότητα, έχουμε περάσει στην επόμενη μέρα. Έχουν περάσει στην επόμενη μέρα. Εικόνες θα σας πω. Το έχει υιοθετήσει το χωριό η κυπριακή κυβέρνηση. Έχουν έρθει εδώ οι αρχιτέκτονες, οι μηχανικοί, έχουν κάνει την καταγραφή των ζημιών, εκπονούν τα σχέδια για τα σπίτια που χάθηκαν, για τα ζωντανά που κάηκαν, για τα λιόφυτα που αποτεφρώθηκαν. Πριν από 4 μέρες έκανα το τελευταίο μου ρεπορτάζ εδώ. Είμαστε μαζί με τον Κώστα τον Βλασόπουλο. Δεν υπήρχε ρεύμα. Εκείνος κρατούσε τον κόσμο το βράδυ, αναμένει προβολή στο αυτοκινήτου, να μιλά και να εμψυχώνει τον κόσμο. Τώρα, έστω και λίγο, μια γεννήτρια 2 είναι, υπάρχει ρεύμα. Και μετά είναι όλη η Ελλάδα, είναι όλος ο κόσμος. Μια σκηνή επίσης θα σας πω και μετά δίνω το λόγο εκεί που πρέπει να δοθεί για το ρεπορτάζ που έκανα και δεν πρόλαβε να προβληθεί. Βλέπω λοιπόν μια μέρα ένα ανδρόγυνο από την Αθήνα, 2 παιδιά από την Αθήνα. Έχουν δει ότι έχουν δει στην τηλεόραση, έχουν κάνει κλακ, έχουν κλείσει την τηλεόραση, έχουν μπει στο αυτοκίνητο, έχουν πάει στο σούπερ μάρκετ, έχουν γεμίσει το πορπαγκάζ, έχουν κατέβει μόνοι εδώ, κάνουν έρευνα σπίτι-σπίτι, ψάχνουν να βρουν οικογένεια με παιδιά για να δώσουν εκείνα που αγόρασαν. Είναι μία περίπτωση, χιλιάδες τέτοιες περιπτώσεις υπάρχουν. Δίπλα μου λοιπόν έχω αυτή την κορυφαία έκφραση του εθελοντισμού, έχω τους προσκόπους από όλη την Ελλάδα. Είναι μαθητές, είναι φοιτητές, είναι οι αρχηγοί τους. Θα τους ζητήσω σύντομα ανθρώπινες ιστορίες, αυτά που θα πάρουν μαζί τους και θα πούνε στη μάνα τους και στον πατέρα τους αύριο. Θανάση, ψηλά εδώ το τετράδιο αυτό που είναι από την αποθήκη που έχει οργανώσει με εικόνες και φωτογραφίες από παιδιά. Πού, Θανάση? Είναι παιδιά. Είναι παιδιά το οποίο σε άλλα κάηκαν τα χωράφια και σε άλλα κάηκαν το σπίτι. Και μετά από 10 ημέρες δουλειάς, μόλις τους είπα ότι μάλλον ήρθε ο καιρός να φύγω κι εγώ γιατί πρέπει να γυρίσω στη δουλειά μου, φτιάξαν αυτό το λεύκομα με διάφορες φωτογραφίες και εργασίας μαζί και τα παιδιά και μου το προσφέρανε. Εγώ αυτές είναι αναμνήσεις που θα πάρω μαζί μου. Ένα περιστατικό που μου έχει μείνει είναι όταν είχαμε πάει στο χωριό Γρήλο για καταγραφή των αναγκών και μια ηλικιωμένη γυναίκα, αν και η ίδια δεν είχε φαγητό, έβαλε ως πρώτη προτεραιότητα την κόρη της που ήταν κατάκητη στο κρεβάτι και είχε 4 παιδιά. Ναι, εγώ είμαι μόνο εδώ 2 μέρες ουσιαστικά. Αυτό που είδα εγώ και πραγματικά μάχησα είναι ότι κάποιο χειρός του βοήθησε να πάρει κάποια τρόφιμα που χρειαζόταν. Μετά το τέλος της εργασίας, μου πρόσφερε ευγενέστατα να πιω ένα κρασί στο σπίτι του όταν τελειώσω τη δουλειά μου και να πάω να ξεκουράσω στο σπίτι του. Αυτό που είχε ο άνθρωπος. Αυτό που είχε, ό,τι μπορούσε να προσφέρει. Γεια σας. Εμένα ένα από όλα αυτά που έζησα μου έμεινε η ιστορία μιας γιαγιάς από το χωριό Σμέρνα, η οποία κάναμε διανομή τροφίμων και η οποία μας ζήτησε να της δώσουμε τροφή, φαγητό, τελευταία. Για να της κρατήσουμε έστω και στο τέλος 10 λεπτά παρέα.
Ήταν έκλειγε η γυναίκα και με το ζόρι σώθηκε και το σπίτι της. Ευχαριστώ στην Παναγία. Μαρία, συγγνώμη σε διακόπτω. Μας δίνουν περίπου 30 δευτερόλεπτα ακόμα για να κλείσεις το ρεπορτάζ. Δεν ξέρω αν θέλεις κάτι να πεις στο τέλος ή κάποιος να μιλήσει. Περίπου έχουμε πολλές συνδέσεις ακόμα, με πληροφορούν 30 δευτερόλεπτα. Δεν ξέρω πώς να κλείσει αυτή τη σύνδεση. Βίκτορας Στιβανάκης, ο αρχηγός της ομάδας, για το αύριο πραγματικά συγκροτημένα τι πρέπει να κάνουμε όλοι. Είναι πολύ μεγάλο το μέγεθος της καταστροφής όπως έχει αποτυπωθεί. Ο κάθε ένας από εμάς μπορεί να σας περιγράψει πολλές ιστορίες. Νιώθω ότι χρειάζεται κάτι συγκροτημένο, κάτι στο οποίο πρέπει να συμβάλλουμε όλοι, αλλά να είναι ενιαίο, και αυτό που έχουν περισσότερο ανάγκη οι κάτοικοι είναι το κουράγιο για την επόμενη μέρα. Μαρία. Η επόμενη μέρα όμως χρειάζεται και ενεργούς πολίτες. Μαρία, πες στους κατοίκους. Γλυκιά μας Μαρία, πες στους κατοίκους ότι θα δώσουμε σύντομα ένα ραντεβού εκεί στην Αρτέμιδα. Με ταχύτητες 2. Και τι το φαγητό σου? Με χιλοπίτες και ένα ποδήλατο με ταχύτητες 2 παρακαλούμε. Θα μας δείτε σύντομα κοντά σας. Λοιπόν. Μαρία, θα δώσουμε ένα ραντεβού με τους κατοίκους σε μια καινούρια Αρτέμιδα. Είναι η μεγάλη υπόσχεση που δίνουμε όλοι, όχι μόνο για την Αρτέμιδα, αλλά για όλους τους ανθρώπους που υποφέρουν. Να είστε καλά. Γεια σου Αρτέμιδα, γεια σας. Είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ.